ποιο και τι είναι το σωστό timing όταν απειλήσεις στο δρόμο. Το καλύτερο είναι να λήξουν όλα όταν ο επιτιθέμενος βρίσκεται σε πολύ μακρινή απόσταση. Εκεί, αν έχεις εντοπίσει την επίθεση, μπορείς να τρέξεις να φύγεις όσο πιο γρήγορα μπορείς. Το timing είναι το χρονοδιάγραμμα της επίθεσης. Είναι η στιγμή που βλέπω τον επιτιθέμενο μέχρι τη στιγμή που θα φτάσει μπροστά μου και θα είμαι σε μειονεκτική θέση. Και εκεί ξεκινάει η αυτοάμυνα. Αρχικά, βλέπω τον επιτιθέμενο από μακριά. Αν το καταλάβω, τρέχω να φύγω. Σε δεύτερο χρόνο, αν έχει πλησιάσει κοντά και προλαβαίνω, αναζητώ γύρω μου καθημερινά αντικείμενα. Πέτρες, ψηλά που μπορεί να έχω στην τσέπη και να τα πετάξω στο πρόσωπό του, ένα μπουκάλι νερό να το αδειάσω επάνω του, ακόμα και η τσάντα μπορεί να χρησιμεύσει σαν ασπίδα. Χώμα από το έδαφος, πέτρες, τα κλειδιά μου. Οτιδήποτε μπορεί να μου χρησιμεύσει με σκοπό να το επιτεθώ. Στο επόμενο στάδιο, ο επιτιθέμενος πλησιάζει πιο κοντά. Και εκεί χρειάζεται να κάνω πρόληψη χτυπώντας σε ευαίσθητα σημεία. Χτύπημα στα κινητικά με λάκτισμα. Όσο πιο δυνατά μπορείς και τρέχεις να φύγεις. Τέλος, ο επιτιθέμενος έχει πλησιάσει πάρα πολύ κοντά σου. Εκεί χρειάζεται να αντιδράσεις, να παλέψεις. Δεν υπάρχει άλλη λύση. Δεν μιλάμε για την κατάσταση που κάποιος σου ζητάει τα λεφτά σου ή το κινητό σου. Εκεί τα δίνεις, χωρίς δεύτερη σκέψη. Αν όμως απειλείται η ζωή σου ή η ακεραιότητά σου, χρειάζεται να κάνεις κάτι. Εκεί ξεκινάει η αυτοάμυνα.